Γεια σας παιδιά. Μετά τη συναρμολόγηση του τεστ και μετά από διαφόρων ειδών αναβαθμίσεις που έγιναν, ήρθαμε να δοκιμάσουμε τι κάναμε, περιμένοντας να έρθουν και κάποια άλλα πράγματα για να τελειοποιηθεί το αυτοκινητάκι. Είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το καπάκι και να το δοκιμάσουμε.
Αυτό ήταν, παιδιά, σήμερα το τεστ που κάναμε. Πιστεύω να σας άρεσε. Θα τα πούμε σε άλλα επεισόδια. Ευχαριστώ. Γεια σας.